λες ότι είμαι εγώ, ότι εγώ έκανα αυτή την πράξη. Όταν αυτός έσφαξε την κόρη μου, σαν το αρνί, δεν τον κυνήγησες. Άκουσε με. Εγώ και εσύ θα κυβερνήσουμε με τάξη το παλάτι. Εγώ και εσύ. Ο μεγάλος Αγαμέμνων ήρθε. Πρώτα, να χαιρετήσω το Άργος. Ο στρατός των Αργίων πήρε την Τρία. Την Τρία τώρα, απ' τους καπνούς τη γνωρίζεις μόνο. Στάχτη μόνο παντού και μυρωδιές καμένου πλούτου. Του φόνου δεν είσαι ως το σπίτι. Εγώ τον σκότωσα. Μεγάλο θυρισμό φέρησαμε.